τύμπανο του Καλικάτζαρου. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ένας μικρός ψαράς που τον έλεγαν Τασούκι. Τασούκι, έπιασες τίποτα? Μονάχα 2 ψάρια. Στα καλά τα χρόνια, όταν εμείς είμαστε νέοι, πιάναμε ένα σωρό ψάρια, Τασούκι. Ακόμα και τώρα πιάνουμε. Να, βλέπεις εκεί, αυτό είναι το νησί των Καλικάτσαρων. Εκεί να δεις, ψάρια να δουν τα μάτια σου. Μα αυτό το νησί είναι απέσιο. Το καϊκί θα βούλιαζε αμέσως από τη μεγάλη θύελα και θα πήγαιναν χαμένα τα νιάτα μας. Εσύ τι λες, θα πήγαινε στο νησί των Καλικάτσαρων? Φοβάμαι. Είμαστε εμείς για τέτοιες περιπέτειες. Ο Τασούκι όμως, παρόλα τα φοβερά πράγματα που άκουσε από τους γέρους ψαράδες για το νησί των Καλικάτζαρων, δεν φοβήθηκε και μια μέρα πήρε τη βάρκα του και ξεκίνησε για το νησί αποφασισμένος να γεμίσει τη βάρκα με πολλά ψάρια. Πάμε στο νησί των Καλικάτσαρων. Όπα. Εδώ είναι πολύ πιο ήσυχα από ό,τι είχα φανταστεί. Τι ωραία. Περίμενε πολλή ώρα, αλλά δεν μπορούσε να πιάσει ούτε ένα ψάρι. Μα τι λένε ότι στο νησί των Καλικάτζαρων είναι γεμάτο ψάρια? Τόση ώρα εδώ πέρα και δεν έπιασα ούτε ένα. Ούτε ένα ψάρι για δείγμα. Εκείνη τη στιγμή... πολύ ψηλά και τα ψάρια πηδούσαν. Ήταν σαν να χόρευαν στον ήχο κάποιου τύμπανου. Βοήθεια! Είναι ζωντανός? Ναι, έχει χάσει τις αισθήσεις του. Δηλαδή είναι ζωντανός, Πού είμαι? Ησύχασε, παρά αυτό είναι το νοτικό. Φάε αυτά και θα νιώσεις καλύτερα, έλα. Οι Καλικάτζαροι βοήθησαν πολύ τον Τασούκι. Ήταν όλοι τους καλοί και ευγενικοί μαζί του. Αγαπούσαν πολύ τη δουλειά, αλλά και τη διασκέδαση. Έτσι, στο τέλος της μέρας, έπιναν και χόρευαν όλοι μαζί. Και χόρευαν και έπιναν σαν και ήωτες. Μικροί και μεγάλοι Καλικάτζαροι. Και τώρα έλα να δεις κάτι που δεν το έχεις ξαναδεί. Ντον, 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 μποιν, ντον, ντον, μπον, ντον, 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 ντον. Τα ψάρια πηδούσαν πάνω από τη θάλασσα στον ήχο του τύμπανου. Χορέψτε ψαράκια, χορέψτε, οι, ντον, ντον. Και
Χιλιάδες ψάρια μιλούσαν εδώ και εκεί. Χόρευαν ατέλειωτα το τύμπανο. Ο Τασούκι τα είχε χαμένα με όλα αυτά που έβλεπε. Ντον, ντον, ντον. Το καλικατζαρένιο τύμπανο είναι μαγικό. Ντον, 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 ντον. Χορέψτε, χορέψτε. Κάποια ώρα το πανηγύρι τέλειωσε. Οι καλικάντσαροι πήγαν στο σπίτι τους για ύπνο. Αυτό το καλικαντζαρένιο τύμπανο είναι πραγματικά μαγικό. Τι παράξενα πράγματα. Δαν, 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 δαν. Τι ωραίο τύμπανο είναι αυτό. Χορέψτε ψάρια, χορέψτε. Δαν, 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 δαν. Χορέψτε ψάρια με το καλικατζαρένιο τύμπανο. Τι μαγικό τύμπανο είναι αυτό. Αν είχαμε ένα τύμπανο σαν γι' αυτό θα πιάναμε ό,τι ψάρια θέλαμε. Ο Τασούκι είχε ξετρελαθεί με το μαγικό καλικατζαρένιο τύμπανο. Αλλά εκείνη τη στιγμή... Μαμά, αυτός ο άνθρωπος μου έκλεψε το τυμπανό μου. Θέλω το τυμπανό μου. Δώστε μου το τυμπανάκι μου. Περίμενε, φέρ' το πίσω το τυμπανό. Περίμενε. Το κρατήσε μόλις τη δύναμη και έφυγε από το νησί το καλικατζάρο. Αυτό είναι πρωτάκουστο. Να κλέψει το τύμπανο. Τρομερό. Χτυπήστε τα τύμπανα για να αγριέψει ο άνεμος και τα κύματα να φτάσουν ψηλά. Οι καλικάντζαροι χτυπούσαν το τύμπανο. Αυτή τη φορά όμως έβγαινε ένας ήχος διαφορετικός από εκείνον του πανηγυριού. Ο άνεμος και η θάλασσα είχαν αγριέψει. Βοήθεια! Την άλλη μέρα έπεφταν ψάρια από τον ουρανό. Ψάρια! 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 Είναι περίεργο, βρέχει ψάρια. Ο Τασούκι, εξαγκλειμμένος, ήταν κρεμασμένος στο κλαδί ενός δέντρου. Παρόλη όμως την ταλαιπωρία του, κρατούσε το τύμπανο όσο πιο σφιχτά μπορούσε. Αργότερα, ο Τασούκι πήγαινε με άλλους ψαράδες για ψάρεμα. Και όταν χτυπούσε το τύμπανο, τα ψάρια πηδούσαν και χόρευαν. Οι ψαράδες ήταν ενθουσιασμένοι. Έτσι, το μαγικό καλικαντζαρένιο τύμπανο έγινε ο θησαυρός του χωριού. Μια μέρα, ο Τασούκι ζήτησε από έναν ειδικό τεχνίτη να του φτιάξει ένα τύμπανο ίδιο με το μαγικό. Ο τεχνίτης του έφτιαξε το τύμπανο. Ο Τασούκι πήρε και μια σκάφη και έβαλε μέσα το τύμπανο. Έριξε τη σκάφη στη θάλασσα και την κατεύθυνε προς το νησί των Καλικατζάρων. Ελπίζω να φτάσει η σκάφη με το τύμπανο στο νησί των Καλικατζάρων. Σας ευχαριστώ πολύ, καλικάντζαροι. Σας ευχαριστώ!